Σου αρέσει να την ψάχνεις με τη μόδα και τις νέες τάσεις στα γυαλιά ηλίου? Στο Hot Style, στην Κολοκοτρώνη 34, μεταξύ Κορίνθου και Μεζόνος, θα βρεις το νέο σου στέκι. Κρανίου τόπος. Αυτή είναι η εικόνα που άφησε πίσω της η φωτιά στο Περιστέρι Ηλίας. Στο σημείο από το οποίο το 2007 είχε ξεκινήσει η φωτιά που έκαψε την αρχαία Ολυμπία. Όλη τη φωτιά. Όλη νύχτα. Όλη τη φωτιά. Όλη τη νύχτα στη μάχη για το χωριό μας. Γιατί οι εναέριες δυνάμεις λείπαν από χτες που ήταν σβηστή φωτιά. Μας ήρθαν μόλις άναψε. Μετά 4 ώρες. Οι κάτοικοι είδαν τις ελιές και άλλες καλλιέργειες να έχουν καταστραφεί. Στο ίδιο έργο θεατές όλα αυτά τα χρόνια. Οι κάτοικοι παρέμειναν όλη τη νύχτα στο σημείο. Μπήκαν μέσα στη φωτιά. Έσβηναν με τρακτέρ ακόμα και με τα χέρια και με λάστιχα. Τελικά κατάφεραν και την έσβησαν. Όμως καταγγέλουν και μιλούν για κρατική αδιαφορία. Κάθε τρεις και λίγο τους καίνε. Αντιπυρικές ζώνες δεν υπάρχουν. Το δασαρχείο δεν επιτρέπει να κοπεί ούτε ένα πεύκο. Σήμερα βέβαια κάηκαν όλα. Εδώ αυτά φωτογράφησέ τα. Ναι. Ήρθε η φωτιά από κάτω και πέρασε από πάνω. Θα τις κόψουμε αυτές. Δεν τα βλέπουμε. Δεν μας αφήνουν να τις κόψουμε. Δεν αφήνουν να τις κόψουμε. Έχουν ασφυσία. Ορίστε, θα τις πάρουν τώρα. Θα τις καταβολαδιάσουν τώρα. Δεν μας αφήνουν στις περιουσίες. Δεν μας αφήνουν στην περική ζώνη, το δασαρχείο. Να κόψουμε μια πεύκα πρέπει να κάνουμε 6 μήνες αίτηση. Να έρθει και το τέλος δεν θα μας δώσει. Και αν κόψεις έστω και μια πεύκα θα πας κατηγορούμενος. Τώρα δεν θα πάει κανένας κατηγορούμενος. Να αφήσουν τον κόσμο να κάνει αντιπυρικές ζώνες στα λιοστάσα τους που θα ξαναρχίσουν να βάζουν από την αρχή. Μην τον καταστρέφουν τον κόσμο. Δεν υπάρχει άλλο πια. Είναι μας διώξουν από το χωριό να ξεμπερδεύουμε. Κάθε 10 χρόνια είμαστε εδώ και πάλι εδώ και πάλι εδώ. Δεν γίνεται ρε παιδιά. Δεν πάει άλλο αυτό το παράζι. Από τα ξημερώματα ένα ελικόπτερο τύπου Έριξον πραγματοποιούσε συνεχείς ρήψεις νερού και στα δύο μέτωπα της φωτιάς. Στις περιοχές Περιστέρι Νόη και Κρυονέρι Δαφνιώτισσα, ενώ όλη τη νύχτα τα πεζοπόρα τμήματα της πυροσβεστικής υπηρεσίας με συνδρομή εθελοντών και κατοίκων της περιοχής έδωσαν σκληρές μάχες με τις φλόγες. Έτσι η φωτιά έσβησε. Ωστόσο στο σημείο παραμένουν δυνάμεις για τυχόν αναζωπηρώσεις. Σχετικώς καλύτερη σε σχέση με χθες χαρακτηρίζει την κατάσταση ο Περιφερειάρχης Απόστολος Κατσιφάρας, καθώς οι καιρικές συνθήκες που επικρατούν είναι ευτυχώς καλές. Αν μας δώσετε ένα λεπτό από το χρόνο σας, θα σας δώσουμε 3 χρόνια από το δικό μας. Γιατί στο Δούβρι δεν αγοράζεις, επενδύεις.